το πάρτι του Κρούζ και μια ανακοίνωση έκπληξη. Στο κεφάλαιο 30 του The Promise, η Μάρχιονες επιτέλους έκανε το επιθυμητό πάρτι γενεθλίων της, κάτι που θα ήταν αδύνατο χωρίς τη βοήθεια της Λόπ στην κουζίνα. Η Τζιμίνα δηλώνει τις προθέσεις της να την προσέξει ο Μανουέλ και, επιπλέον, ο Κρούζ κάνει μια ανακοίνωση που αφήνει όλους τους καλεσμένους άναυδους. Στο κεφάλαιο 30 του The Promise, στο κεφάλαιο 29 του La Promesa, ο Κρούζ έδειξε την πεποίθησή του ότι η διοργάνωση ενός πάρτι γενεθλίων θα έλυνε όλα τα οικονομικά προβλήματα της La Promesa. Ωστόσο, οι προετοιμασίες για την εκδήλωση εξαρτήθηκαν από τον Μάουρο, ο οποίος πήγε στην Πουέμπλα ντε Τέρα για να κάνει την αγορά. Βλέποντας ότι όσο περνούσαν οι ώρες ο Λακέ δεν επέστρεψε, η Σιμώνα πανικοβλήθηκε. Ευτυχώς, με τη βοήθεια του Λόπε και τη δημιουργικότητά του στην κουζίνα, κατάφεραν να κάνουν κάποια δουλειά με τις προμήθειες που υπάρχουν στο σπίτι. Όμως, όταν τελικά ο Μάουρο έφτασε με το φαγητό και συνειδητοποίησαν ότι είχε κάνει λάθος τη λίστα αγορών, τους κυρίευσε ο φόβος. Όσο για την Τζάνα, ο Βαρώνος Ντελίναζα κάλεσε την κόρη για να την ευχαριστήσει που έσωσε τη ζωή του εγγονού του Κούροου. Δεν ήξερε αν να το εκλάβει ως κομπλιμέντο ή ως προειδοποίηση, γιατί μετά τη συνάντηση την έτρεξε. Και προς έκπληξη του Χιμένα, ο Μανουέλ έμαθε γρήγορα τα χορευτικά βήματα που του έμαθε. Όλοι ήταν ενθουσιασμένοι για την προετοιμασία του μεγάλου πάρτι γενεθλίων της Μάρζιονες εκτός από την Καταλίνα, η οποία κρύβει όλο και λιγότερο την εχθρότητά της προς τη θετή μητέρα της. Και στο επεισόδιο της Τρίτης, ο Λόουπ θα αναλάβει τα ηνία της κουζίνας και τα γενέθλια της Μάρζιονες θα έχουν επιτυχία. Υπάρχουν όμως πολλά περισσότερα, θα σας πούμε παρακάτω, προεπισκόπηση του τι θα συμβεί στο κεφάλαιο 30 του The Promise. Η Σιμώνα συνειδητοποιεί ότι ο Μάουρο πήρε τη λάθος λίστα με τα ψώνια και απομένουν μόνο λίγες ώρες μέχρι να ξεκινήσει το πάρτι γενεθλίων της Μάρζιονες. Απελπισμένος, ο μάγειρας ζητά βοήθεια από τον Λόπε, ο οποίος ετοιμάζει ένα εναλλακτικό και πολύ πρωτότυπο μενού. Τελικά, ο πεζός καταλήγει να ομολογήσει σε όλη την υπηρεσία ότι ήταν ο μυστηριώδης μάγειρας. Στο μεταξύ, αγνοώντας τα πάντα, οι κύριοι ντύνονται με τα καλύτερά τους ρούχα για τη γιορτή. Η Καταλίνα παραμένει αποφασισμένη να σταθεί απέναντι στον Κρούζ με διακριτικό αλλά άμεσο τρόπο και επιλέγει ένα φόρεμα που ανήκει στην αείμνηστη μητέρα της. Η Λεωνόρα από την πλευρά της είναι ενθουσιασμένη με το πάρτι. Ο Μάουρο νιώθει ανασφάλεια και θλίψη, γιατί ξέρει ότι από τη νεαρή δεν θα λείψουν νηστήρες, άνθρωποι σαν κι αυτήν, αφού και οι δύο ανήκουν σε πολύ διαφορετικούς κόσμους. Ακόμα και έτσι, ο Λακέι δίνει στην αγαπημένη του ένα μετάλλιο που φροντίζει να φοράει κατά τη διάρκεια του χορού. Η επιλογή του Τζιμίνα της Τζάνα ως προσωπικής υπηρέτριας της για το πάρτι τραβάει την προσοχή του Κρούζ.
Η αλήθεια είναι ότι και οι δύο συνδέονται πολύ καλά, αν και η Τζάνα δεν μπορεί παρά να ζηλέψει τον Τζιμίνα όταν αφήνει να εννοηθεί ότι θα τα πάει όλα με το Μανουέλ εκείνο το βράδυ. Και μέσα σε όλη τη φασαρία στις κουζίνες, η Δόνα Πία εξομολογείται ένα μυστικό στην Καντέλα. Τι θα είναι, θα έχει να κάνει με το μωρό σας. Τέλος, τα γενέθλια γιορτάζονται με επιτυχία και ομαλά και η Μαρκιόνερα αγαλίαση. Η Κρούζ νιώθει τόσο σίγουρη για το σχέδιο της που εκμεταλλεύεται τη στιγμή για να κάνει μια ανακοίνωση μπροστά σε όλους τους καλεσμένους. Κάτι που τους αφήνει άφωνους, ειδικά το Μανουέλ.